Έλα, πάρε μεταλλά. Έλα, είμαστε όλοι καλά. Μαζί σου, ναι. Πάμε λίγο να ακουστούμε, να κάνουμε λίγο θόρυβο. Έλα, πάμε. Ανέβασέ μας. Λοιπόν, είναι ό,τι βίωσα από το 1 μέχρι το 10. Μπράβο αδερφέ μου, μαζί σου. Έτσι, ό,τι βίωσα. Πάμε, 1, δεν αγάπησα κανένα. Στο μόνο που κάνα κακό ήταν σε μένα. 2, εγώ δεν τέλειωσα σχολείο κι όταν δεν με σέβεσαι γίνομαι θηρίο. 3, έμαθα την κοινωνία, πρόσεχα πάρα πολύ την αστυνομία. 4, ήμουν μικρός κι όμως τα έκανα τα πρώτα μου τατού στα 14. Με απείλησαν με κάνει στα 24 και πήγα να πεθάνω στα 34. Εγώ είμαι καθαρός κι αυτή είναι στα 4-5. Γράφω ρήμες σκονοφλός από τα 15. Αν μπορείς κάτω κι εσύ μαλάκα κοπέντε. Μην πιάσεις για να με κρίνεις, έχω ακόμα άλλα 5-6. Έτρεχα με το παπί μέχρι τις 6 κι όλοι λέγαν το ποτέ δεν θα μ' αντέξει. Με το συμφέει το ποτέ σε έχω τρέξει, σε έχω πονέσει 7. Έπινα ναρκωτικά, εσπροχνάκια κάνα θέμα μες στη νύχτα σαν στενά το ρέμετρο. Είναι όλα καθαρά και δεν τρέπομαι καθόλου να μιλάω για αυτά 8. Πιστεύω πάντα στο Θεό, η μουσική δεν με σκοτώνει, με κάνει πιο δυνατό. Μα δεν ξεχνώ τι με έφερε εδώ, αν δεν κοιτάς τα μάτια έχω βλέμμα πάντα καθαρό. 9, έκλεβα και κινητά, να στροφνά στην Αθηνά για να πάρω 2 χαρτιά πάμε στο 10. Γιατί μιλάω αληθινά όταν κοιτάζω μια γυναίκα. Πάμε να κάνουμε λίγο πόλεμο μουσικό. Ό,τι με έφερε εδώ, ποτέ που δεν ξεχνώ, βρήκα το νόημα της ζωής. Στο 18 γι' αυτό και εγώ σας προκαλώ, αλλά για κάντε το κι εσείς. Γιατί ό,τι και να κάνεις έτσι είναι η ευχή σου. Τι με έφερε εδώ, ποτέ που δεν ξεχνώ, βρήκα το νόημα της ζωής. Στο 18 γι' αυτό και εγώ σας προκαλώ, αλλά για κάντε το κι εσείς. Γιατί ό,τι και να κάνεις έτσι είναι η ευχή σου. Τι με έφερε εδώ, ποτέ που δεν ξεχνώ, βρήκα το νόημα της ζωής. Στο 18 γι' αυτό και εγώ σας προκαλώ, αλλά για κάντε το κι εσείς. Γιατί ό,τι και να κάνεις έτσι είναι η ευχή. Στο πάρα 1, το γράψα τώρα. Έχω φίλους που έχουν έρθει από άλλη χώρα. Στον τόπο που μεγάλωσα δεν τους φέρθηκα καλά. Μεγάλωσα με βία και ραψιστικά από την κοινωνία. Αυτή την αστυνομία γιατί φοράνε πλεστολή. Μιλάνε εξουσία, μα ό,τι και να γίνει εγώ δεν τα αγοράζω. Μέσα από τις μνήμες μου πάντα θα τους αδειάζω. Γράφω γιατί μου αρέσει, δεν κάτι που με εκφράζει. Κρίση και ναρκωτικά. Τώρα μα ιδιάζει αρχιάζεις, εγώ είχα πει στάσεις να με βρεις. Λοιπόν, Νίκος Γιώργας. Μπράβο Νικόλα μου. Μπράβο. Σ' αγαπάμε. Έχει κι άλλα, έχει κι άλλα. Όχι, όταν πούνε και οι άλλοι. Έχει κι άλλα, όχι, στο YouTube ανεβασμένα, έχει.